μπάλα. Δεν το κάνω από κακό, θέλω να έχω υλικό κι ας μου τρώει η περιέργεια της όλα. Όλα, λες τι τυχή έχουν κόλλα. Και κολλάω εγώ τα αυτή, την πατάς και την πατή. Ποια πόρτα άνοιξε, ποια σκάλα έτρεξε, ποιος έτρεξε, τι έτρεξε. Ποια πόρτα άνοιξε και ποιο κουβάρι έπλεξε. Ποια πήγε και άμπλωσε τα ρούχα στην ταράτσα. 6 Άλλο ένα απόγευμα Τετάρτης. Είμαστε εδώ στο Σέντρα 103,3. Η Κατερίνα Πατούλια που σας μιλάει αυτή τη στιγμή είναι η μισή κουτσογκόλα. Μου λείπει το άλλο μου μισό, η Δήμητρα Ζάρκου. Αλλά για το λόγο αυτό έχω σήμερα εκτάκτως μαζί μου έναν ξεχωριστό καλεσμένο, τον κουτσομπόλη Θάνο Μοσχονά. Εγώ δεν είμαι κουτσογκόλα δηλαδή. Εντάξει, ας μην βάλουμε ταμπέλες στα πράγματα. Έτσι ναι, θα το δούμε στην πορεία, Θάνο, ανάλογα με τις γνώσεις σου επάνω στο κουτσογκολιό. Τέλος πάντων, θα σας κρατήσουμε καλή παρέα, ελπίζουμε, για την επόμενη ώρα. Εννοείται ότι αν έχετε κάποιο κουτσομπολιό, κάποιο θεματάκι που θέλετε να μας πείτε, περιμένουμε τα μηνύματά σας. Γράφετε Σέντρα, ελληνικούς λατινικούς χαρακτήρες, αφήνετε κενό και στέλνετε το μήνυμά σας στο 54103 με χρέωση μόλις 62 λεπτάκια με το ΦΠΑ. Εναλλακτικά στέλνετε email στο centra@centrafm.gr. Και έτσι, για να σας βάλουμε στο κλίμα το αθλητικό με το καλησπέρα, έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον Γιάρη Μάριο Παπαδόπουλο, που θα μας πει τις εξελίξεις στο παιχνίδι Απόλλων Σμύρνης Νίκη Βόλου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, δεν θα φάω πολύ από το χρόνο σας, μιας και σας πετυχαίνω και στο ξεκίνημα. 0-0 στο 6ο λεπτό εδώ στη Ριζούπολη, Απόλλων και Νίκη Βόλου. Για τον Απόλλωνα ο Αλέκος Μοζιάδης έχει επιλέξει το Γουμάγια κατά τα δοκάρια. Κιάσος Κύριας, Δελιζήσης Διαμάντης, Τεμπερίδης, Ρόβας, Φαρινόλα, Μανιάς, Μπάρκογλου και Καρμαλίκης η υπόλοιπη 10. Ενώ για την Νίκη Βόλου ο υπηρεσιακός προπονητής Λεωνίδας Μπίλης. Τώρα οι βολιώτες έχασαν μια καλή ευκαιρία με τον Λαλίν. Ο Βούρας λοιπόν έκανε τα δοκάρια. Καρατζάς, Πιάνος, Χατζής, Βέρτζος, Κοντοδήμος, Ριζογιάννης, Πουρτουλίδης, Διόρας, Κυριάκος και Λαλίν οι υπόλοιποι 10. 7ο λεπτό στη Ριζούπολη, Απόλλων Νίκη Βόλου 0-0. Ωραία, σε ευχαριστούμε πολύ και για ό,τι υπάρχει. Ό,τι νεότερο, όποια εξέλιξη, εδώ είμαστε για να σε ακούσουμε. Καλή συνέχεια. Besando. I wanna dance and love and dance again. I wanna dance and love and dance again. Και είμαστε εδώ πάλι, κουτσογκόλες. Θάνος Μοσχονάς, Κατερίνα Πατούλια. Έτσι, κουτσογκόλες, Θάνος Μοσχονάς. Αυτός είναι ο τίτλος. Τι να κάνω, τα αλλάξουμε. Καλά κάνεις, εδώ έτσι είμαστε έτοιμοι για κουτσομπολιό. Για πες μας, ποιον άλλον έχουμε. Μαζί μας έχουμε τον Χρήστο Παπαγιανακόπουλο. Τον ηχολήπτη μας. Φτιάχνουμε τους ήχους άψογα. Στη μουσική είναι ο Δημήτρης ο Κοτάκος. Παραγωγή ο Κωνσταντίνος ο Σκουλής και αρχισυνταξία ο Άρης ο Λαούδης. Και εννοείται ότι αν δεν διαθέτετε mail, αν δεν μπορείτε να στείλετε SMS, περιμένουμε τα τηλεφωνήματά σας στο 210 60 76 χιλιάδες. Τι έκανες αυτή τη εβδομάδα, Θάνο, μελέτησες, είδες ποιο τραγούδι θα στείλουμε στο Eurovision? Είδα, δεν ενθουσιάστηκα. Δεν ενθουσιάστηκες. Όχι, εγώ ήμουν φαν της Θωμαΐδος. Της κυρίας Απέργη. Ναι, ναι. Γι' αυτό το λόγο ακριβώς θα μου σχολιάσεις και την εμφάνισή της, ελπίζω. Ναι. Η βραδιά έγινε προχτές. Παρουσιαστές, όπως ξέρεις, ήταν η Δέσποινα Βανδύ και ο κύριος Καπουτζίδης. Έχει πάρει εργολαβία, πρέπει να τα χαίρουμε. Βέβαια, ήταν παλιά με τη Ζέτα Μακρυπούλια πριν από πολλά χρόνια. Στις υπερπαραγωγές της ΕΡΤ τότε. Εννοείται, που πλήρωναν περασμένα μεγαλεία. Φέτος την διοργάνωση είχε αναλάβει το ΜΑΝΤ. Ναι. Οπότε καταλαβαίνετε, υπήρχε μια γκλαμουριά, ένα θέμα. Οι 4 υποψήφοι τώρα, θέλω να σου πω ότι έκλεψαν την παράσταση οι κυρίες. Η αγαπημένη σου Απέργη, η Θωμαή. Αγαπημένη μου είναι άλλη. Άλλη είναι η αγαπημένη σου. Η Αγγελική Λιάδη. Εννοείται.
Οι δύο αυτές κυρίες, όπως λοιπόν καταλαβαίνεις Θάνο, έπρεπε να βγουν εμφανίζοντας τα κάλλη τους. Αποφάσισαν και οι δύο να φορέσουν μάξι τουαλέτες με ανοιχτή πλάτη. Από φωνή κορμάρα. Έτσι. Οι περισσότεροι βέβαια είπαν στο Twitter ότι η απέργη με το Last Kiss δεν έδειξε πλάτη, ούτε μπούτι, έδειξε δόντι. Και αυτό γιατί το χαμόγελό της ήταν πιο αστραφτερό από ποτέ. Άσπρο σου λέω, ξέξασπρο. Όλο. Βέβαια, όπως ακούς και αυτή τη στιγμή, έτσι χαλάκι πίσω μας παίζει και το τραγούδι που προκρίθηκε. Ναι. Στέλνουμε τελικά στη Eurovision Αγάθωνα με Κόζα Μόστρα, alcohol is free. Έγινε και ένα έτσι επεισοδιάκι μετά την νίκη του Αγάθωνα, γιατί τον ρώτησαν πώς σχολιάζει το ότι κάποιοι λένε ότι το τραγούδι μας κάνει να ρέπουμε στο αλκοόλ. Θύμισε καλές εποχές Eurovision που γινόταν μετά, είχε ένα τζέρτζελο, είχε μετά. Ναι, θυμάσαι εκεί εποχές. Αυτές ήταν εποχές. Ρακιτζής, πού πας, αυτό. Αγάθωνας βέβαια είπε ότι οι μπεκρίδες δεν περιμένουν εμένα για να πιούνε, να τους πω εγώ αλκοόλ. Ένα δίκιο το έχει. Το μόνο που δεν ξέρουμε ακόμα είναι πώς θα γίνει η εμφάνιση στην κανονική Eurovision στη Σουηδία το Μάιο. Γι' αυτό γιατί 6 άτομα επιτρέπεται. Έχει περιορισμό στα άτομα υπάρχουν. που είναι πάνω στη σκηνή. Μπράβο, είδες, τα ξέρει καλά που στον Κολυστάνος. Και τα παιδιά είναι 7. Είναι 6 η Κόζα Μόστρα και ο Αγάθωνας 1. Να μην βγάζουν τον Αγάθωνα. Και τώρα θέλω να βγάλεις το μαντίλι σου για να σου πω ότι η Κιλικιλιάδη είναι πολύ πικραμένη, πληγωμένη. Το κορίτσι στεναχωρήθηκε. Για τον πόλεμο που δέχτηκε το τραγούδι της, το 1001 νύχτες. Ήταν ένα πολύ ωραίο τραγούδι. Κοίτα, αλλά το πολέμησαν, είπε. Σε αυτά έχω μια άλλη Πες μου, θέλω θεωρία. Να την απόψη σου. Λέω, άμα θες να στείλεις κάτι λαϊκό, ναι. Βάλε μια Άντζελα Δημήτριου, βάλε ένα Μαργαρίτη. Ένα ντουετάκι έτσι. Η Eurovision είναι για νέους καλλιτέχνες, βέβαια. Ναι, είναι και αυτή. Έτσι όπως μου τα λες τώρα. Η Άντζελα είναι νέα. Αγώδωνας είναι 59. Δεν στείλαμε και νεούδι. Έχεις τα δίκια σου. Μα θες να βάλεις κάτι του στυλ αυτό που βάλαμε του Alcohol is Free. Ναι. Βάλε ένα Σταμάτη Γονίδη. Έχεις δίκιο. Με τους. Ποιο είναι το καινούριο. Λυπάμαι, έχεις θέματα ψυχολογικά να λύσεις. Μπράβο, αυτό είναι τραγούδι. Στο αφιερώνω. Τώρα. Να ακούσουμε λίγο το τραγούδι. Αμέ. Πάμε να δούμε ποιος θα μας εκπροσωπήσει φέτος. Και για να σου κλείσω το θέμα Eurovision, έτσι για να μην σου μένουν απορίες, να σου πω ότι από τηλεθέαστα πήγαμε χάλια, βάρκα γυαλό. Πολλοί είπαν ότι έφταιγε το ότι την μετάδοση την έκανε φέτος η ΕΤΕΝΑ και όχι η ΝΕΤ, όπως συνηθιζόταν. Την μπερδευτήκανε στο κουμπάκι. Γιατί σου λέει ότι ο μέσος όρος του καναλιού είναι 2 και έφτασε η Eurovision να κάνει 22. Νούμερα που δεν έχουμε συνηθίσει. Γιατί ξέρεις, όλοι στο τηλεκοντρόλ έχουν 1 είναι η ΕΡΤΕΝΑ, 2 η ΝΕΤ. Όλοι στο τηλεκοντρόλ βλέπουν Σουλεϊμάν με Νεθάνο. Αυτό μάλλον έγινε αντιληπτό, γιατί ο Σουλεϊμάν νίκησε τη βραδιά μετάδοσης του ελληνικού τελικού. Εδώ έχει νικήσει άλλα κι άλλα. Σωστό κι αυτό. 22% έφτασε να κάνει στο γενικό σύνολο. Τίποτα. Δεν ήταν και πολύ καλό, όπως καταλαβαίνεις. Έφτασε κάποια στιγμή στο 30%. Ενώ μόνο από ό,τι φαίνεται οι γυναίκες το είδανε, γιατί λέει στις γυναίκες 15 έως 24 ετών έφτασε στο 46,7%. Αυτό λέω. Σκέφτομαι, πάνε αυτές οι εποχές Eurovision. Πάνε. 40% όλοι στην τηλεόραση μπροστά να βλέπουν τέτοιο. Τι να σου πω, πάντως για την αλήθεια του λόγου που λέμε αυτή τη στιγμή, τον Αγάθωνα τον ψηφίσανε όλοι. Υπήρχε και η κριτική επιτροπή που ήταν 5μελής και 2 στους 5 ψήφισαν Αγάθωνα και ο κόσμος. Οι κλήσεις έφτασαν τις 58.000 περίπου, SMS και κλήσεις μαζί, δηλαδή κάπου 60.000 άτομα ψήφισαν. Εντάξει, δεν το λες και μεγάλο αριθμό για να κρίνει την νίκη. 60.000 λοιπόν άτομα αποφάσισαν με ποσοστό πάνω από 50% να στείλουμε Κόζα Μόστρα. Έτσι, λίγο για να κερδίσουμε και τα Βαλκάνια με αυτούς τους ήχους. Τα Βαλκάνια τα έχουν κερδίσει άλλοι, μου φαίνεται. Δηλαδή θυμάμαι. Για πες μας, το 4 ήταν οι Τούρκοι με τους Athens, Αθήνα, πώς τους λέγανε. Οι Τούρκοι φέτος δεν θα πάνε καν. Ναι. Αγώνα τέτοιου αυτή, σωστό. Περασμένα μεγαλεία και οι Τούρκοι, μια νίκη. Έχουν περισσότερη μάλλον κρίση από εμάς, γιατί φέτος αποφάσισαν ότι δεν θα πάνε Eurovision, οπότε μπορεί να κερδίσουμε και αυτούς με τους ήχους μας. Δεν ξέρεις. Κανείς δεν ξέρει. Προτιμώ να μην μιλάμε. Προτιμώ να με βλέπεις και να αλλάζεις γωνία. Προτιμώ να πιστεύεις ότι ήσουν για μένα μια
τυχαία ιστορία. Προτιμώ να μην μιλάμε, προτιμώ να με βλέπεις και να αλλάζεις γωνία. Προτιμώ να πιστεύεις για μένα τα χειρότερα, όμως να είμαστε φίλοι, να είμαστε φίλοι. Και να σου φέρομαι πολιτισμένα, να υποκρίνομαι πολιτισμένα, να λέω ψέματα πολιτισμένα. Δεν θα το άντεχα, δεν θα το άντεχα. Προτιμώ να μην μιλάμε, προτιμώ να με βλέπεις και να αλλάζεις γωνία. Προτιμώ να πιστεύεις ότι ήσουν για μένα. Ακούς αυτό το τραγούδι? Ναι, ελπίζω να μην το τραγουδάνε οι ακροατές. Προτιμώ να μην ακούω εσάς και τέτοια. Όχι, καημένοι. Εδώ κουτσογκόλες και κουτσογκόλα Κατερίνα και Θάνος εννοείται ότι θέλουν να μας ακούνε. Ακούς αυτό το τραγούδι της Άννας της Βύση, της Ανούλας, η οποία λέει προτιμώ να μην μιλάμε, προτιμώ να μην σε βλέπω. Ακούς και το άλλο, το χειρότερο να είναι η κάθε σου ημέρα. Έτσι εμπνέονται διάφοροι στάρ και κάνουν πράγματα τα οποία δεν πρέπει. Αυτή τώρα προτιμά να μην το βλέπει, να μην τον ακούει, να μην τον έχει. Τι τον έχει τότε? Έλαντε και θα σου βγάλω εγώ τώρα μια άλλη στάρ, τέλος πάντων, ένα μοντέλο επίδοξο, ναι. Το οποίο η Δήμητρα Αλεξανδράκη, μην μένει στα γεγονότα της προηγούμενης εβδομάδας, ναι, που θέλαν να την πάνε μέσα και της κάνανε κάποια αλκοτέστ και οδηγούσε και παίρναγε τα κόκκινα. Δεν και σε σκέφτομαι που λέει ο αντίπας. Άστην αυτή την πληγίτσα. Η Δήμητρα επιστρέφει και μας εξομολογείται ότι έχει υπάρξει πολύ ανασφαλή στη σχέση της, Θάνο. Οπότε μην την πλησιάσει τη Δήμητρα. Κάποιες φορές σου λέει, νιώθω ότι η σχέση της απειλείται. Και έχει τύχει, λέει, και σε κοπέλα που πήγε να πλησιάσει το τότε αγόρι της, να της βγάλει μαχαίρι και να της πει «Ξούτ, θα σε καρφώσω». Το περίεργο θα ήταν η κοπέλα να θα πλησιάσει εκείνο, όχι το αγόρι της. Έλαντε. Έχεις μια άποψη. Ναι. Μια άποψη. Όπως έχουν γίνει τα πράγματα, πιο πιθανό ήταν να πλησιάσει εκείνη παρά το αγόρι. Σωστό. Πάντως η Δήμητρα, η αντεροβγάλτισσα, της είπε της κοπέλας εκείνη τη μέρα, πρόσεξε, κρατάω μακριά. Στέλλα, κρατάω μαχαίρι, μακριά από τα χωράφια μου, και άλλαξε δρόμο, λέει αυτή, όταν την είδε και άλλη φορά. Λογικό. Με αυτά και με αυτά, να πούμε ότι οι εξελίξεις στο θέμα του Πιστόριου, του Παραολυμπιονίκη, είναι καταιγιστικές. Τώρα, εμείς να μην το πάρουμε από τη μαύρη του την πλευρά, ναι. Είναι κρίμα. Να το δούμε από την. Όχι πιο ανάλαφρη, να το δούμε από μια άλλη, πιο φωτεινή πλευρά. Λέει κατά λάθος την πυροβόλησε 8 φορές, 2 στο κεφάλι, 3 στα χέρια, 4 στο σώμα. Ήταν κατά λάθος. Όχι. Εγώ θα σου μιλήσω για το ερωτικό παρελθόν του Πιστόριου. Για πες μου. Βεβαίως. Πέρσι, σου λέει, είχε γίνει καταγγελία ότι είχε απειλήσει και είχε φερθεί βία σε μια κοπέλα. Το θέμα πήγε στην εισαγγελία, αλλά δεν προχώρησε, καλύφθηκε, σταμάτησε. Ο Όσκαρ ήταν και μεγάλος καρδιοκατακτητής, σε πληροφορώ. Το πρώτο του κορίτσι, ήταν η Βίκη Μάιλς, ήταν μια μαθήτρια λυκείου. Η σχέση τους είχε ξεκινήσει το 2006 και χώρισαν 2 χρόνια μετά. Τα ξαναβρήκαν. Αυτός ήταν πιο μικρούλης. Ναι, πιο μικρός, εκεί γύρω στα 20 κάτι. Ναι. Τέλος πάντων, χώρισαν με αυτήν, τα ξαναβρήκαν, ξαναχώρισαν. Γενικά ήταν λίγο τεταμένο το τοπίο. Μετά έβγαινε με ένα άλλο μοντέλο, τη Σαμάνθα Τέιλορ. Είχαν πάει και σε εκπομπή μαζί, είχαν πάει και σε Σεϊχέλες μαζί. Ακούσες εσύ που δεν κάνεις ταξίδια. Αλλά εκείνη την ίδια εποχή, ο Φακός τον είχε συλλάβει με μια Ρωσίδα καλονή, την Αναστασία Κοζίζοβα. Το έχει με τις καλονές πάλι. Το έχει. Και με τις δύο μαζί. Ναι. Και μετά ήρθε στη ζωή του η αδικοχαμένη η Ρίβα, η Στέιμπακ, την οποία είχε γνωρίσει σε μια τελετή απονομής βραβείων στην Νότια Αφρική τον περασμένο Νοέμβριο. Το μοντέλο είχε δηλώσει ότι ήταν απλά φίλοι. Τελικά έγιναν ζευγάρι με τις συνέπειες που γνωρίζεις. Εν τω μεταξύ, σε αυτόν τι άκουσα? Δεν το άκουσα. Πρέπει να το άκουσα το πρωί. Βρήκανε 2 κιλά. Ναι, εννοείται. 2 κάτι. Τεστοστερόνι, 2 λίτρα, 2 κιλά, κάτι τέτοιο. Σύριγγες, τέτοια. Όχι, ο ίδιος. Αλλά λέει ήταν φυτική. Ναι, και μπορούσε να τη χρησιμοποιεί. Τέλος πάντων, σοκαρισμένος θέλω όμως να σου πω ότι είναι από το γεγονός με την υπόθεση Πιστόριους και ο Ιουσέιν Μπόλτ. Ο Ιουσέιν, όπως θυμάσαι στους Ολυμπιακούς. Εγώ τον είδα στο Top Gear.
Στην εκπομπή. Οδηγούσε, ναι, και ήταν και πολύ καλός κιόλας. Ορίστε. Ο Γιουσέν είχε τρέξει μαζί με τον Όσκαρ, τον Πιστόριους. Και αυτός φοιτική, στη φοιτική κι αυτός. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να μιλήσω με πιστή, να μην μου βάζεις λόγια που δεν έχω πει. Ήταν σοκαρισμένος, λέει, προσπαθεί να επεξεργαστεί στο μυαλό του πώς συνέβη κάτι τέτοιο. Γιατί είχε συγχαρητήρια χειραψίας κιόλας στους Ολυμπιακούς στον Όσκαρ, όπως πολλοί κόσμος. Πού να ξέρεις, ναι. Πού να ξέρεις, τέλος πάντων. Φεύγεις με δυο φιλιά, πάντοτε βιαστικά, λέγοντας δεν θα αργήσω. Δίνουμε ραντεβού μέσα μας και παντού. Σίγουρα πιο μετά θα σου τηλεφωνήσω. Όλο αναβολές, όλο ξεχνάω να ζήσω. Μα τότε έρχεται η στιγμή για περισσότερα, περισσότερα θαύματα. Έχουμε στη γραμμή μας τον Γιάννη Μάριο Παπαδόπουλο. Είπαμε είναι Απόλλων Σμύρνης Νίκη Βόλου. Πέφτουν τα γκολ βροχή, τι γίνεται? Κάτι έγινε για να είναι ο Γιάννης Μάριος στο τηλέφωνο. Ακούμε. Λοιπόν, έχουμε γκολ εδώ στην Ριζούπολη. Προηγείται η Νίκη Βόλου 1-0 από το 19ο λεπτό. Είμαστε στο 20ο. Ήταν μια προσπάθεια από τα δεξιά με τον Κυριάκο να πασάρει στον Κουρτουλίδη. Αυτό γύρισε για τον Λαλίν, ο οποίος προκαινήσει εστίας δεν δυσκολεύτηκε από κοντά να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Έτσι στο 20ο λεπτό, 21ο πλέον, Απόλλων Σμύρνης Νίκη Βόλου 0-1. Ωραία, σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μάρη. Δεν ξέρω. Ξέρεις εσύ, μου είπες για το Top Gear τώρα και παίρνω μια πάσα για να σου πω ότι υπάρχει Βρετανός, 28χρονος, όπως αναφέρει η εφημερίδα Daily Mail, το διαβάζω εδώ στο e-Go στις ειδήσεις, ο οποίος πόσες φορές νομίζεις ότι έχει αποτύχει στις εξετάσεις για το δίπλωμα οδήγησης? 28, πόσο μου πες είναι? Είναι 28. 28 θα πω κι εγώ. Όσο και τα χρόνια του. Όχι, πέφτεις έξω. 107 φορές έχει δώσει εξετάσεις, το δίπλωμα δεν το έχει πάρει. Είναι αποφασισμένος βέβαια να το πάρει το δίπλωμα. Τιμής ένα και θα του δώσουμε πλακέτα. Έχει ξοδέψει 3.317 λίρες Αγγλίας και συνεχίζει να το παλεύει. Γιατί δεν παίρνει τάξη ο άνθρωπος να κάνει και οικονομία? Έλαντε, το δίπλωμα έρχεται στο τέλος, Θάνο. Έκλεισε κι εσύ, ταξίδεψε η ψυχή και εμείς εδώ στα ίδια. Όσα έχω ονειρευτεί, τόσα έχω ακυρώσει. Μα πάντα έρχεται η στιγμή για περισσότερα, περισσότερα θαύματα αναπάντεχα. Εκεί που έλεγες θα με πάντα χαμένος. Είμαστε κουτσογκόλες, συγκεκριμένα κουτσογκόλα Κατερίνα Πατούλια. Καλά, και εγώ κουτσογκόλα 103,3. Έχουμε εδώ το star της ημέρας, Θάνο Μοσχονά. Guest star, ναι, εννοείται. Ο οποίος μας σχολιάζει τα τεκτενόμενα της επικαιρότητας με το δικό του στυλ. Περιμένουμε τα μηνύματά σας. Γράφετε σέντρα, αφήνετε κενό το μηνυματάκι σας και το στέλνετε στο 54103. Εδώ είμαστε για να σας λύσουμε κάθε απορία. Και θα σου πω, Θάνο, τι κάνουν κάποιοι δύσμεροι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να δείξουν στο Facebook στους φίλους τους ότι τα πάνε πολύ καλά στα ερωτικά τους. Σύμφωνα με το BBC, υπάρχουν κοπέλες. Πολύ Αγγλία σήμερα, για πες. Βέβαια, πάρα πολύ. Υπάρχουν κοπέλες και υπάρχει και μια μόδα η οποία ξεκίνησε από τη Βραζιλία, επεκτάθηκε στη ΣΥΠΑ και τώρα κατακτά όλο τον κόσμο. Κάποιες κοπέλες χρεώνουν εσένα, τον κάθε ένα, ο οποίος θέλει να πει στον κοινωνικό του περίγυρο μέσω του Facebook ότι έχει κορίτσι. Ναι. Τι νοικιάζεις την κοπέλα με την εβδομάδα, η οποία υποκρίνεται ότι είναι η αγαπημένη σου. Ανεβάζετε φωτογραφίες, τραγουδάκια. Άρχεται, κάνετε και φωτογραφίσεις και τέτοια. Εκεί είναι μεγαλύτερη η χρέωση. Άμα τη θέλεις, τη ενδέχεσαι. Ναι. Αλλιώς υπάρχει και το Photoshop, δεν ξέρω αν το ξέρεις. Μα γι' αυτό. Και μετατρέπουνε. Εσύ βάζεις το στάτους σου για 2-3 εβδομαδούλες ότι είσαι από single δεσμευμένος. Γίνεται το σχετικό είναι relationship που λέμε. Βέβαια. Και μετά τη διώχνεις και μετά λες και στον περίγυρο δεν μου έκανε. Την έστειλα. Την έστειλα την κυρία. Και γιατί να δώσεις λεφτά και δεν ανοίξεις εσύ ένα δεύτερο λογαριασμό? Σαν η Suzy Q που λέμε. Πονηρό μυαλό. Έτσι είναι τα αντρικά μυαλά εδώ μέσα. Το βλέπετε. Και να κάνεις και. Δεν είναι πονηρό, παιχνίδι. είναι οικονομικό. Γλιτώνεις και τα 10 ευρώ. 10 είναι μόνο. Από 10 ευρώ ξεκινάνε οι τιμές. Εντάξει, τώρα για 10 ευρώ να δίνεις. Τα δίνεις, θα μπει στη διαδικασία. Άνοιξε, κάνε πόσταρε.
get it. What you ask, you can get it. Come on, let's get it on tonight. I say now don't stop, get it. What you ask, you can get it. Come on, let's get it on tonight. I'm ready to go tonight. I'm ready to go. Yeah, I'm ready to go. I'm ready for your love tonight. I'm ready to go. Yeah, I'm ready. Επειδή η εβδομάδα δεν περνάει χωρίς το κουτσομπολιό με την αθλητική του πινελιά, να πούμε τα κοινωνικά events αυτής της εβδομάδας. Βεβαίως. Γάμοι, βαφτίσεις, μνημόσυνα και τέτοια. Παιδιά και τέτοια, βεβαίως. Λοιπόν, που λες, πατέρας θα γίνει ο Λάζαρος Χριστοδουλόπουλος. Ναι, μετά το Μάκη Χριστοδουλόπουλο με τα 700 παιδιά. Αυτός και ο Λάζαρος. Το πρώτο του Λάζαρου. Ναι. Η σύζυγός του, η Βάσο, είναι έγκυος. Σε περίπου 4 μήνες θα γίνουν γονείς. Ο Λάζαρος αυτή την εποχή βρίσκεται στην Πολώνια, στην Ιταλία, και η Βάσο, επειδή έχει προχωρήσει η εγκυμοσύνη, έχει μείνει εδώ στο σπίτι με τους γονείς της. Λογικό. Μπράβο. Βιβλίο θα κυκλοφορήσει για Αγγελοπούλου Δασκαλάκη. Το βιβλίο ήδη προπωλείται στο Amazon. Θα ονομάζεται My Greek Drama. Είναι 560 σελίδες, πιο πολλές και από το Twilight, το τελευταίο. Να σε ενημερώσω. Είναι σαν αυτό, πώς το λένε, η αποχρώσεις του γκρι. Ποιο ήταν αυτό το βιβλίο που έχει κάνει? Αυτό έχει 2-3. Η πιο γκρι, πιο γκρι. Καταλάβες, είναι κάργα γκρι. Τώρα είναι το Greek Drama. Μπορεί μετά να είναι το My Greek Fact Drama. Εντάξει, οκ, θα έχουμε. Θα μιλήσει κιόλας, κυρία Αγγελοπούλου, με λεπτομέρειες για την ασθένεια που πέρασε μετά τους Ολυμπιακούς, την οποία την είχαμε θεωρήσει ως Ολυμπιακή υπερκόπωση. Και τελικά τι ήτανε? Τελικά ήταν μια σοβαρότερη ασθένεια. Και έτρεχε στις κλινικές η κυρία. Εντάξει, ευτυχώς είναι καλά τώρα. Σε άλλα νέα να σου πω ότι ο Ρονάλντο, όχι ο Κριστιάνο, ο άλλος, ο πιο παλιός, έχει χάσει ήδη 17 κιλά. Τι Ρονάλντο, είναι 2. Έχει γίνει διπλός. Όχι, τώρα έγινε 1. Γιατί έχει χάσει 17 κιλά. Ήταν 118 και τώρα είναι 101. Έχει ξεκινήσει διατροφή ειδική. Και όλα αυτά γιατί νομίζεις? Για τα μάτια καμιάς κοπέλας. Έλα βρε Τάνο, είσαι τόσο για να παίξει μπάλα σου. Τα έχει με μια DJ, την λένε Παουλίνα Μωράης. Και Παουλέτα αυτή είναι της Πάολας, αν θυμάμαι καλά. Παολίνα της Πάολας. Ναι. Και άμα ήταν Βραζιλιάνα θα ήταν Παουλίνα. Η Παουλίνα από παλιά. Αυτή τον έχει βοηθήσει, λέει. Ο έρωτας τον έχει αλλάξει και τέτοιο. Και προσπαθεί να γίνει καλύτερος. Συνήθως από τον χωρισμό αδυνατίζεις, όχι από το να κάνεις σχέση. Αυτός μάλλον έτρωγε στο χωρισμό. Είναι η αντίθετη. Αυτός έτρωγε γενικότερα, δεν είναι. Τώρα που λες χωρισμός. Και στα καλά του έτρωγε. Έχεις δίκιο. Να σου πω ότι έχουμε το ειδήλιο Συφάκης καινούριου. Προχωράει. Την προηγούμενη εβδομάδα μιλάγαμε με τη Δήμητρα για τρίγωνο πανοράματος. Ήταν το τρίγωνο Ηλιάκη, Καινούριου και Συφάκης. Τώρα από ό,τι φαίνεται έχουμε κατασταλάξει στο Συφάκης Καινούριου. Τα παιδιά είχαν βγει, διασκέδασαν σε μπουζούκια. Στα εν λόγω μπουζούκια δεν επέτρεψαν σε φωτογράφους να μπουν μέσα. Γλέντισαν. Και όταν έφτασε ο φωτογράφος και το απαγόρευσαν την είσοδο, εκεί αγρίεψε το θέμα, αλλά δεν μασάει καινούριο. Τώρα δηλαδή είναι ντουέτο. Από το τρίγωνο γίνανε ντουέτο. Να δεις. Με σιγουριά δεν το ξέρουμε, αλλά κάτι ψήνεται. Βέβαια να σου πω ότι ο Συφάκης είναι και καλός φίλος με τον πρώην. Επί 1-2 μήνες αγαπημένος. Τρίγωνο τετράγωνο θα γίνει μακελιό εκεί πέρα. Όλοι έχουμε ένα πρώην σε αυτή τη showbiz, δεν έχει σημασία. Και θα κλείσω τα κοσμικά events, γιατί θα πάμε σε πολιτικό δελτίο με το Σπύρο Κουντούρη, εννοείται. Ναι. Θα κλείσω με τα γενέθλια του Λέοντα Πατίτσα, του αγαπημένου της Μαριέτας Χρουσαλά, του συζύγου της. Του έκανε πάρτι έκπληξη, σε πληροφορώ. Σε κανένα υποβρύχιο τώρα? Όχι. Στο σπίτι τους. Το άνοιξαν, λένε τα περιοδικά. Ήταν τα γενέθλια του στις 9 του μήνα. Τα γιόρτασαν όμως τώρα. 500 μικροί καλεσμένοι, λίγοι. Λέγεται στη λίστα. Κλειστό οικογενειακό τίτλο. Γιατί το πάρτι έκπληξη το ξέρουν 3. Μάλλον το μυστικό, όταν το ξέρουν 3 δεν είναι μυστικό. Ναι. Τώρα που το πάρτι έκπληξη ήταν 500, καταλαβαίνεις τι έκπληξη ήταν. Πάμε για πολιτικό δελτίο. Σέντρα FM 103,3 για υγιείς αρρώστους.
Αναλυτικότερη ενημέρωση στο ethnos.gr. Επιστροφή στην εκπομπή Κούτσο Γκόλες με την Κατερίνα Πατούλια και τον Θάνο Μοσχονά. Λάθος του Τζάκμαν, κλέβει ο Λιούις. Ο Λιούις περνάει τη μεσαία γραμμή, ψάχνει για βοήθεια. Όρθιο στον πάγκο, Σπίλμπεργκ φωνάζει στους παίκτες του να βγουν μπροστά. Λιούις κλείνεται από Κούπερ και Φίνιξ. Έρχεται για βοήθεια ο Τζόουνς. 1-2, Λιούις και Τζόουνς. Φάτσα με το τέρμα, φέρνει την μπάλα ο Λιούις στο αριστερό. Κεραυνός και γκολ. Γκολ στο γάμα του Ουάσιγκτον που πέταξε αλλά δεν κατάφερε να φτάσει στην μπάλα. Γκολ για Όσκαρ στο τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων. Την ώρα που ο διαιτητής σφυρίζει τη λήξη. Πάμε γρήγορα στο Σταμάτη Σταματίου και στον Τάσο Κονταξή στον πάγκο της Lincoln United. Σταμάτη. Σε πελάγει ευτυχία στο Σπίλμπεργκ και όλο το Κάσις Lincoln πανηγυρίζουν έξαλα την κατάκτηση του τροπαίου. Όλοι έχουν πέσει πάνω στο μεγάλο αρχηγό και σκόρερ Daniel Day-Lewis. Τάσο, τι άλλο θα ακούσουν τα αυτιά μας, Σταμάτη? Ο Σπίλμπεργκ έχει σκύψει εδώ μπροστά μου και φιλάω το αριστερό πόδι του Lewis. Περισσότερα όμως, καθώς και αναλυτικό ρεπορτάζ για την απονομή, την Κυριακή 24 Φεβρουαρίου. Από τα μεσάνυχτα και μέχρι τις 6 τα ξημερώματα της Δευτέρας, στη μαραθώνια ζωντανή μετάδοση των τελικών των Όσκαρ από τον Σέντρα 103,3 και την εκπομπή Cinemag για συνεφίλ αρρώστους. Best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. Yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself. Επιστροφή στην εκπομπή Κούτσο Γκόλες. Είμαστε εδώ στο Σέντρα 103,3. Είμαι η Κατερίνα Πατούλια. Μου λείπει το άλλο μου μισό, η Δήμητρα Ζάρκου, η έτερη Κούτσο Γκόλ. Και εγώ γιατί είμαι καλά. Αλλά έχω μαζί μου τον Κούτσο Γκόλ Θάνο Μοσχονά. Γράφετε τα μηνύματά σας στο Σέντρα, αφήνετε κενό. Γράφετε ό,τι θέλετε να μας πείτε, ότι είμαστε πολύ τέλειοι σήμερα, εννοείται. Όπως κάθε φορά, κάθε Τετάρτη 6 με 7. Και το στέλνετε στο 54103. Για την Ισμήνη που μας ακούει και ήθελε Πάολα, τώρα της βάλαμε έναν Will I Am. Που είναι κοντά αυτά. Για τη Χριστίνα από την Πάτρα θα της αφιερώσουμε το επόμενο τραγούδι. Και γενικά, άμα έχετε έτσι κάποια προτίμηση, να μας την πείτε, να την εφαρμόσουμε την επόμενη φορά. Και για σένα, Θάνο, που ξέρω ότι εκτιμάς το γυναικείο φύλο, θέλω να σου μιλήσω για την έρευνα αυτή που βλέπω εδώ στο womenonly.gr, η οποία... Dat θα μου λες, dat. Dat, στο womenonly.gr, που δεν είναι μόνο για γυναίκες, το ξέρεις, έτσι. Ναι. Έχουμε και πολλούς αναγνώστες άντρες. Και εγώ διαβάζω τη Δημητρούλα. Εννοείται, τα κοσμικά μας. Τώρα διαβάζω στη στήλη Right Now ότι έγινε μια έρευνα, μια δημοσκόπηση από το δίκτυο Mankind εν ώψη των βραβείων Όσκαρ που είναι την Κυριακή, 24 του Φλεβάρι. Να πούμε ότι το βράδυ έχει μαραθώνια μετάδοση. Εδώ στο Σέντρα 103,3 από τις 12 τα μεσάνυχτα, όταν δηλαδή ξεκινάει περίπου το κόκκινο χαλί, ναι, έτσι για να είμαστε πλήρεις, μέχρι τις 6 τα ξημερώματα που θα δοθεί και το τελευταίο βραβείο, έχουμε στα FM τον Σταμάτη Σταματίου με την εκπομπή Cinemag. Και την παρέα του. Εννοείται, γιατί θα έχει και πολλούς καλεσμένους και πολλές συνδέσεις, έτσι, εννοείται. Και με τον Τάσο Κονταξή μαζί. Ναι. Θα σας κρατήσουμε παρέα και όλες αυτές τις ώρες των Όσκαρ από το κόκκινο χαλί με δηλώσεις ότι φόρεσε κάθε μία έτσι στάρ και μετά και στα βραβεία. Όλα. Ποιος πήρε τι, εννοείται, στην εκπομπή Cinemag, εδώ στο Σέντρα 103,3. Όποιος έχει όρεξη και αντοχές να ξενυχτήσει με τα Όσκαρ, γιατί την κλαβουριά μας τη θέλουμε όλοι, εννοείται, έτσι, ναι, να ακούσει την εκπομπή. Τέλος πάντων, βάσει αυτής της έρευνας λοιπόν που σου λέω και ενώπιση των Όσκαρ, που να τα ήρθανε τώρα. Πες μου την έρευνα. Έχουμε τις 10 στάρ του Hollywood, οι οποίες είναι αυτό που θα λέγαμε αντικούκου. Οι άντρες τις θεωρούν τελείως asexual και δεν θα τις ήθελαν στο κρεβάτι τους. Πώς έχουμε αυτές που θα ήθελαν, έχουμε και αυτές που δεν θα ήθελαν. Πρώτη και καλύτερη στη λίστα, η πλέον του πεταματού στάρ, είναι η Kristen Stewart. Η Kristen είναι η κοπέλα του Twilight, αυτή, ναι, που λίγο σου φρώνει τα χείλια. Με τους δρακουλιάριδες. Μπράβο, είναι λίγο λευκούλα, λίγο τίποτα. Εγώ δεν τη θέλει κανένα. Ήμουν Christopher Lee fan.
των αρχαίων βαμπυριών. Άμα είναι Δράκουλας. Εγώ ήμουν του Brad Pitt. Γκρανγκινιόλ που λέγανε. Συνέντευξη με ένα βρικόλακα. Αυτά. Τέλος πάντων. Brad Pitt, Tom Cruise δεν ήτανε? Και Brad Pitt. Λοιπόν, δεύτερη στη λίστα. Και Rolling Stones μουσική. Χαλή, μάλλον εκτέλεση Guns N' Roses. Τώρα είσαι στην παλιά εποχή, τώρα να ξέρεις, γιατί τώρα τελειώσανε τα vampire, κυριαρχούν τα zombie. Αυτό είναι, έχουμε μπει στους απέθαντους. Ωραία. Και επειδή ξέρεις ότι έχουμε και εξελίξεις αθλητικές. Τρέχουν οι εξελίξεις. Τη λίστα θα συμπληρώσω μετά. Ωραία. Τώρα θα συνδεθούμε με τον Βασίλη τον Ζινέλη, ο οποίος έχει εξελίξει το παιχνίδι Ολυμπιακός Βόλου Βίζας Μεγάρων. Ακούμε. Βασίλη. Ναι, είμαστε στο 80 λεπτό και από το 79 ο Ολυμπιακός Βόλου έκανε τα τέρματα του 3. Ο Πατρίκο Γκουρσότο ήταν αυτός που πέτυχε τον γκολ, ο οποίος Πατρίκο Γκουρσότο είναι το 5ο του γκολ με την φανέλα του Ολυμπιακού Βόλου από την στιγμή που ήρθε στο Βόλο τον περασμένο Γενάρη. Ήταν λοιπόν το 71 λεπτό, έκρυψε την πάρα από το χώρο του κέντρου, λίγο πιο κάτω από το χώρο του κέντρου ο Γκουρσότο. Δεν δυσκολεύτηκε να πιάσει το δυνατό σουτ, να ευνηδιάσει τον τερματοφύλακα Πουρί και να κάνει το Ολυμπιακός Βόλο βίζοντας Μεγάρων 3-0. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Βασίλη. Να σε καλά. Θα σου συνεχίσω τη λίστα. Για συνέχισε μου. Και θα πάμε σε τραγουδάκι. Λοιπόν, δεύτερη στη λίστα είναι η Σάρα Τζέσικα Πάρκερ. Από το Sex and the City, Κατσαρομάλα. Καλά είναι. Καλά είναι. Τρίτη, Λίτζεϊ Λόχαν. Εντάξει. Η Λίτζεϊ είναι αυτό το κορίτσι το προβληματικό από τις ταινίες. Δεν τη θυμάσαι από ταινίες. Κοπινομάλα με τις από τι μπορεί να τη θυμάμαι? Τίποτα, δεν έχει κάνει καριέρα. Έχει κάνει εξωσχολική καριέρα. Αλκοόλ, ναρκωτικά, ό,τι μπορείς. Μπράβο. Η Ντενίζ Ρίτσαρτς. Δεν ξέρουμε γιατί είναι στη λίστα. Θεωρείται από τις καυτές παρουσίες. Η Κρίστεν Ντάνστ, η Μίσα Μπάρτον, η Χίλαρι Σουάνκ, η Λούσι Λου, η Τίλντα Σουίντον και η Ούμα Θέρμαν. Έλα. Αυτές είναι οι πιο asexual. Τέλος πάντων, θα επιστρέψουμε με πιο καυτά κουτσομπολιά μετά το τραγουδάκι. Να την ξέχασα να σου πω στα κοινωνικά events. Αλλά τελικά καλά έκανα και δεν το έθεσα εκεί πέρα, γιατί τελικά δεν ήταν και αλήθεια. Ποια νομίζεις ότι δεν παντρεύτηκε? Ποια δεν παντρεύτηκε? Η Έλληνα Παπαρίζου. Αυτή δεν παντρεύτηκε όταν έπρεπε τώρα. Μην λες τέτοια πράγματα. Μικρή είναι ακόμα η κοπέλα. Τέλος πάντων. Είχε παντρευτεί με τον Τόνι? Όχι. Ήταν προχώ ζευγάρι από τη Σουηδία. Δεν παντρεύτηκαν ποτέ. Γι' αυτό τώρα δεν μπορούν να χωρίσουν τις περιουσίες. Άσχετο αυτό. Το κορίτσι είναι ερωτευμένο και το έχει πιάσει και ο φακός κιόλας αυτή τη βδομάδα σε καυτά φιλιά με τον αγαπημένο της τώρα. Ο οποίος είναι? Άσχετος από την showbiz. Έχει ένα γραφείο άλλου τύπου. Τελετών. Τι άλλο? Όχι, πολιτικό. Πώς το λένε? Άλλου τύπου μου λες? Όχι, ρε παιδί μου, κατασκευαστικό, ξέρεις, πολιτικός εταιρικός, τέτοιο. Τέλος πάντων, το ζευγάρι, η Έλενα, έφυγε για ένα σύντομο ταξιδάκι στη Σουηδία και όλοι υποπτεύθηκαν ότι πήγε για να παντρευτεί. Επέστρεψε η Έλενα που την είδαμε. Μόνη της απαντρευότανε? Όχι, με τον αγαπημένο της. Αυτό πήγε ταξίδι. Ναι. Επέστρεψε το ζευγάρι και επειδή η Έλενα έκανε και μια εμφάνιση, αν είδε στην βραδιά της Eurovision για τον ελληνικό τελικό. Βεβαίως με τα μήνια της εκεί έχει αδυνατήσει, έχει γίνει πολύ ωραία πάλι. Πάντα ήταν ωραία. Εντάξει, ένα διάστημα είχε χάσει λίγο τον εαυτό της. Τέλος πάντων. Δεν μπαίνει ποτέ στην asexual λίστα που μου είπες πριν. Όχι, προς Θεού. Το κορίτσι αποκάλυψε βέβαια ότι δεν παντρεύτηκε, ότι απλά πήγε στη Σουηδία για να γράψει τα καινούργια της τραγούδια και επέστρεψε κυρία. Οπότε εντάξει, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Και μιλώντας για αυτά, και μιλώντας μάλλον για την Eurovision, να σε πάω σε ένα άλλο κορίτσι,
στην Ντορέτα Παπαδημητρίου, η οποία κέρδισε το Dancing with the Stars. Γιατί δεν το σχολιάσαμε αυτό. Η Ντορέτα, που ήταν και το φαβόρι εξ αρχής, τελικά πήρε και το βραβείο του Dancing with the Stars 3. Δεν μπορείς να φανταστείς πώς έκανε. Λες και έχει κερδίσει το Μουντιάλ, το παγκόσμιο κύπελο. Ναι, δεν υπήρχε αυτό. Έτσι, τέτοια ήταν, στρογγυλή μπάλα και η κούπα. Ήταν. Ναι, έμοιαζε με μπάλα. Μάλλον ήταν δίσκο μπάλα. Δίσκο μπάλα. Χωρίς μοτεράκι όμως να γυρίζει. Ναι, και ήταν και πάρα πολύ χαρούμενη. Δεύτερος ο Ηλίας ο Βρυτός, όλο μαζί το παρεάκι. Πήγε και το έκαψε στο Τσαλίκι, ο οποίος, ξέρεις, κάνει. Και αυτός δεν χόρευε εκεί. Χόρευε, ναι, χόρεψε και αυτό στην βραδιά εκείνη. Χόρεψαν γενικά όλοι, εκτός από την Νικολέτα τη Ράλη. Όχι, ενώ χόρευε, ήταν διαγωνιζόμενος. Και χόρεψε και την συγκεκριμένη βραδιά του τελικού. Μια χαρά. Την συγκεκριμένη βραδιά. Το έκανε, όχι, έκανε κάτι άλλο δικά του. Τη συγκεκριμένη βραδιά του τελικού εμφανίστηκαν και 6 Ολυμπιονίκες, οι οποίοι χόρεψαν και αυτοί υπό τις οδηγίες της Γκαλίνα Βελίκοβα. Με τη σημαία τι κάνανε, παρέλαση, 6 Ολυμπιονίκες, τι. Όχι. Πρώτος ο Μιχάλης ο Μουρούτσος. Αυτός έκανε κάτι εκεί. Μουρούτσος ήταν στο ταέκβοντο, ήταν αυτός. Ναι, Ολυμπιονίκης χρυσός, βεβαίως, στο Σίδνεϊ. Έκανε κάτι αεροπλανικά εκεί, πολύ ωραία. Μετά ήταν οι Χάλκινες, οι Ολυμπιονίκες της ρυθμικής στο Σίδνεϊ, η Κλέλια Πανταζή και η Εύα Χριστοδούλου. Και οι Ολυμπιονίκες, οι Χάλκινες της ιστιοπλοείας στο Πεκίνο, το 8. Η Βιργινία Κραβαριώτη και η Σοφία Παπαδοπούλου. Και δύο εγώ θα πάρω καπετάνιο για τέτοια. Όχι, μόνο χόρεψαν ευτυχώς. Μην μπερδεύεις τα σόου. Εκείνο ήταν το Just the Two of Us που τραγουδάγαμε. Στην πλοία, πάει με τον καπετάνιο. Σωστό. Και για να σε πάρω να φύγουμε σε άλλη μέρη, πάμε για διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε λίγο. Ωραία. Κανένας άλλος δεν θα μείνει εδώ να επιμένει, να λέει σ' αγαπώ σε ένα τοίχο. Εγώ θα μιλώ, θα σπάω τα λόγια μου στο πρόσωπό σου. Κανένας άλλος όμως όχι εγώ, μόνος μου στέκομαι σε ένα τοίχο μιλώ. Με λένε τρελό και να αντέχω για σένα ζω. Θα γράφω μέχρι ο τοίχος να πέσει και μέσα να δω η σιωπή σου, η μοναξιά μου. Και όπως σε κάθε τοίχο έτσι και εδώ να περπατάω με τη σκιά μου. Αφού η καρδιά μου έχει επιλέξει, θα μείνω εδώ να λέω στον τοίχο σ' αγαπώ τη μόνη λέξη. Και δεν φοβάμαι να αγγίξω μια καρδιά από πέτρα πίσω από τον τοίχο αυτή η γυναίκα. Ναι, θα γύρω πάνω του να νιώθω κοντά σου για πάντα. Και όταν νυχτώνει θα κοιμάμαι στον δρόμο στα μάτα. Κι αφού με τον καιρό όλα τα τείχη πέφτουνε, έτσι με τον καιρό κοντά σου θα έρχομαι, θα περιμένω. Θα αφήνω σημάδια αγάπης, θα επιμένω να πάρω σημάδια δικά. Κανένας άλλος δεν θα μείνει εδώ να επιμένει, να λέει σ' αγαπώ σε ένα τοίχο. Επιστροφή στην εκπομπή Κουτσογκόλες στο Σέντρα 103,3. 6 με 7 κάθε Τετάρτη είμαστε εδώ. Η Δήμητρα Ζάρκου που σήμερα δεν την έχουμε μαζί μας και η Κατερίνα Βατούλια. Και εκτάκτως σήμερα έχουμε μαζί μας τον Θάνο Μοσχονά. Να πούμε για τους φίλους του ποδοσφαίρου. Απόλλων Σμύρνης, Νίκη Βόλου έχουμε ημίχρονο. Είναι στο 0-1 το παιχνίδι. Ωραία, τέλεια. Και συνεχίζουμε. Εννοείται. Λοιπόν, Θάνο, σου έχω αγοράσει βελονίτσες, βελονάκι, μηχανή πλεξίματος και ή αργαλιό. Αργαλιό, άμα είσαι τόσο προχώ, θα πάμε στον αργαλιό. Δεν χωράει στο σπίτι, αλλιώς θα τον έπαιρνε. Υπάρχει μόδα, Θάνο, και θα την ακολουθήσεις. Σου λέει λοιπόν καινούργια έτσι τάση στο Hollywood, το πλέξιμο. Στο Hollywood. Βεβαίως. Εμένα στο χωριό μου είναι μόδα εδώ και 150 χρόνια. Ναι, αλλά πού θα στο πάω τώρα. Έχει γίνει, λέει, το πλέξιμο αγχολητικό και για τους άντρες. Όχι, μου λέει η γιαγιά μου, έλα. Θα τα μάθεις τώρα που μεγάλωσες. Μου λέει η Κάθριν, κάτσε, μου λέει να σου δείξω να μάθεις και τέτοια. Να κάνω κανένα σεμεδάκι, να το βάζω στην πλάσμα, την τηλεόραση. Τώρα από θα πάνω. το μάθεις να το κάνεις. Σου λέει γίνονται σεμινάρια και στην Ελλάδα, στο Βόλο. Αλλά γενικά όλοι οι μεγάλοι στάρ του Hollywood έχουν αποφασίσει ότι. Από το Hollywood στο Βόλο. Εννοείται. Τι να σου πω τώρα. Καθαρό είμαι αρσενικά. Russell Crowe. Ο άλλος, ο γιατρός ο ωραίος, ο Tim Daly του Private Practice. Όλοι σου λέει πλέκουνε. Πλέκουνε τώρα τι, αυτά τα μάλινα ή βελονάκι? Τα μάλινα, βελόνα μεγάλη. Σε μεδάκια και τέτοια. Όχι, πόντος μπροστά, πόντος πίσω. Εσύ θα κάνεις ό,τι σου αρέσει. Θα πας στα σεμινάρια και θα πεις θέλω να μάθω αυτό. Και γενικά το πλέξιμο αποτελεί νέα τάση, οπότε πρέπει να το ακολουθήσουμε όλοι. Τέλος πάντων, δεν σε βλέπω. Δεν μου πλέκει καλά. Τώρα λέμε για άντρες, δεν καταλαβαίνεις. Θα πάρετε όλοι από ένα βελονάκι και φάστε εδώ με το βελονάκι. Τσούκου, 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 τσούκου. Και θα μαζί το αφεντικό και θα γίνει χάος μετά. Έλα, βρε.
Αυτός που δεν μπλέκει και φροντίζει για το μέλλον του είναι ο σωστός πατέρας David Beckham. Ο Beckham σου λέει τώρα τελειώνει η δικιά μου καριέρα. Να κλείσω το βελονάκι κι εγώ. Όχι. Να βάλω έναν από τους γιους τους 3 που έχω και τη μία θυγατέρα να παίζουν μπάλα. Εντάξει. Και έχει ξεκινήσει από το μεγάλο το γιο, το Έχει Brooklyn. ταλέντο. Έχει κάνει, λέει, το παιδί και δοκιμαστικά ήδη στην Chelsea και τώρα τον είχε πάρει μαζί του και για να παίξει με την Παρί. Ναι. Και τον δοκιμάζουν. Είναι 14 ετών ο μικρούλης, ο Brooklyn. Αλλά θα σε ενημερώσω ότι έχουμε εξελίξεις. Έχουμε τελικό αποτέλεσμα. Να ακούσουμε τον Βασίλη τον Ζινέλη. Βασίλη. Ναι, καλησπέρα και πάλι από το Βόλο, από το Πανθεσσαλικό, που είχαμε το τελευταίο σφύριγμα πριν πολύ λίγα δευτερόλεπτα. Ο διαιτητής της συνάντησης, ο Γιάννης Μπλούνας από τη Θιόριδα, σύρρηξε τη λήξη του αγώνα που βρήκε νικητή τον Ολυμπιακό Βόλο επί του Βίζαντα με 3-0, με τα γκολ που πέτυχαν ο Ανιέτες στο 32, με ένα ωραίο πλασέ. Στο 43 ο Ηλίας Σολάκης με κεφαλιά πέτυχε το 2-0 και στο 79 ο Γκουρσότο που πέρασε σαν αλλαγή στο δεύτερο ημίχρονο ήταν αυτός που πέτυχε το τρίτο γκολ και έκανε το τελικό Ολυμπιακός Βόλου Βίζας 3-0. Ωραία, ευχαριστούμε. Ορίστε, παίζουμε. Ωραία, ευχαριστούμε. Γεια χαρά. Tell me why your eyes go walking when you say you love me. Tell me why you're only calling when you crave my body so obvious that your game is solitaire and no more for us when you don't ever play. Για να σου ολοκληρώσω το θέμα με τον David τον Beckham, Ναι. ο David έχει και μια αδερφή, η οποία είναι 31 ετών. Ανήπαντρη, παντρεμένη. Μάλλον είναι ανήπαντρη. Την είχαμε δει πέρσι και ήταν ψιλοχοντρούλα, ψιλοασχημούλα. Την έχει αναλάβει, σου λέει, η Βικτόρια και την έχει κάνει fashion icon. Έχει πέσει ήδη 6 νούμερα, έχει αδυνατήσει και τώρα που έκλεινε προχτές τα 31 της χρόνια και είχε γενέθλια. Τώρα είναι συνυφάδες είναι αυτές οι δύο. Συνυφάδες. Τώρα που έκλεινε τα 31, βγήκε με ανοιχτό ντεκολτέ. Και όλοι απόρρισαν ποια είναι αυτή, ποια είναι αυτή. Αυτή η Ξανθιά ήταν η αδερφή του David. Και θα σε πάω στα περσινά μας κουτσομπολιά. Σαν σήμερα πέρσι, τι είχε συμβεί. Τι είχε συμβεί πέρσι. Πολύ σοβαρές ειδήσεις. Σαν σήμερα πέρσι, η Αγγελική Ηλιάδη που ετοιμαζόταν και να παντρευτεί είχε κάνει grande εμφάνιση στο πρωινό μου, στο Γιώργο Λιάγκα και τη Face Κορδά. Τότε είχε εμφανιστεί μαζί της. Όπως και στη Eurovision, grande εμφάνιση. Grande, ιδέες πώς θα φέρει η ζωή. Φέτος είναι μόνη και δείχνει πόδι, δείχνει πλάτη. Πέρσι χέρι, ήταν ντυμένη καλόγρια. Κλειστό ντεκολτέ, παντελόνι τζιν, καταλαβαίνεις. Ίσιο παπούτσι. Και πόζαρε δίπλα στον αγαπημένο της. Ήταν και ο Κώστας ο Μιλιοτάκης στην εκπομπή. Και τα δυο τους μιλούσαν για το πώς είχε γίνει η πρόταση γάμου. Του γάμου αυτού που δεν έγινε ποτέ. Ναι. Τότε εντάξει. Της είχε αφήσει, λέει, της είχε κόψει το σ' αγαπώ και θέλεις να με παντρευτεί σε χαρτάκια. Puzzle και της το πέταξε πάνω στο κρεβάτι. Και αυτή καημένη προσπαθούσε μια ώρα να ενώσει τα κομμάτια. Και της πήρε λίγη ώρα και κατάλαβε ότι θέλει να την παντρευτεί. Δεν φώναξε την ανιψιά μου που της αρέσουν τα puzzle να το κάνει αμέσως. Μπαμπαμ. Τελικά γάμος δεν έγινε, αλλά δεν πειράζει. Έκανε το puzzle, το όλησε. Φέτος η Αγγελική, να σου θυμίσω ότι εκείνο το τατουάζ το τεράστιο που είχε στο χέρι της που γράφε Κώστας. Τι το έκανε, λουλούδια. Το έκανε tribal. Δεν το καταλαβαίνεις το Κώστας πια. Πάει ο Κώστας. Τέλος πάντων, σαν σήμερα πέρσι και συγκεκριμένα σαν σήμερα χτες, στις 19 Φεβρουαρίου είχε γιορτάσει τα γενέθλιά του το αγόρι της Έλλης Κοκκίνου, ο Γιώργος Ομπόγρης. Το ζευγάρι είναι ακόμα μαζί. Όταν λες αγόρι, τι ηλικία είναι δηλαδή. Πέρσι έγινε 23. Φέτος φαντάζομαι έκλεισε πάλι έκανε πάλι τα γενέθλιά του, έγινε 24. Μην έγινε 22. Λες να τα κρύβει από τώρα. Εντάξει, η Κοκκίνου που μπορεί να το κάνει, Μπορεί, γιατί η Κοκκίνου έκοψε κεφέλιες, να σου πω. Και έχει γίνει τρελό 38 στα 24. Τίποτα, δείχνει συνομιλική του. Το ζευγάρι δεν γιόρτασε τα δικά του γενέθλια φέτος. Πήγανε και οι δύο στο Πατίτσα. Ανάμεσα στους 500 καλεσμένους που λέγαμε, ήταν και αυτοί οι δύο. Τέλος πάντων, σαν σήμερα πέρσι, και θα κλείσουμε με αυτό, θα ολοκληρώσουμε. Είχε κάνει την grande εμφάνιση, αν θυμάσαι, η Δούκισσα Ενομικού, με την ροζ φουστίτσα και τα cupcakes στο στήθος. Περίμενε, κάπου ήταν. Στο Mad Walk. Mad ήτανε. Ναι. Ήτανε για την συλλογή της Σίλιας Κρυθαριώτη και είχε βγει μόνο με τα cupcakes. Αργότερα. Πες και δίνε τα cupcakes τώρα. Τα cupcakes είναι τα μικρά κεκάκια που έχουν γλάσο.
Και με αυτό το γλάσο είχε καλύψει. Και τα βάλε και αυτή τα κεκάκια στα κεκάκια της. Ναι, και είχε αποκαλύψει προς απογοήτευση των αντρών σε όλη την Ελλάδα. Πρώτον. Μουσαντέ ήταν τα κεκάκια ή κανονικά? Τα κεκάκια ήταν αληθινά, το στήθος ήταν μουσαντέ, γιατί είχε κάνει μια αυξητική στήθους. Και δεύτερον, ότι τα κεκάκια δεν τις θα έβαλε κάποιο αγόρι στα στήθη, τις τα είχε τοποθετήσει η ίδια η σχεδιάστρια, η Σίλια Κρυθαριώτη. Με τι, με κόλλα? Τα είχαν κολλήσει περίτεχνα. Τρισδιάστατα. Με το γλάσο, με τι? Μη με ρωτάς τώρα πώς. Πάντως έγινε. Και τέλος, σαν σήμερα πέρσι, η Όλγα Φαρμάκη είχε κάνει ένα sexy tattoo. Ένα ακόμα μάλλον. Αυτή τη φορά, όχι σε κάποιο επίμαχο σημείο, στο χεράκι της, στο δαχτυλάκι, ένα μικρό σταυρουδάκι. Με ήταν αλλού τότε, ναι. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε λίγο έτσι ένα τραγουδάκι και επιστρέφουμε με τα κουτσομπολιά, με τα νέα της ημέρας από τα αγαπημένα μας περιοδικά. Ωραία, λοιπόν. Hello, ciao, ok. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Watch me move when I lose it hard. Get you off with the touch, dancing in the dark. You notice what I'm wearing, I'm noticing you're staring. You know that I can take it to the next level, baby. Harder than the A-list, next one on my hit list. Baby, let me blow your mind tonight. I can't take no more. Never felt like this before. Come on, get me on the floor. Αγαπημένα περιοδικά της εβδομάδας. Είμαστε κουτσογκόλες, μάλλον κουτσογκόλα Κατέρινα και ο Θάνος. Και σήμερα θα επενδύσουμε στα κουτσομπολιά που βλέπουμε στα λατρεμένα εβδομαδιαία περιοδικά. Θα ξεκινήσω, Θάνο, με το Τσάο. Το οποίο αποκαλύπτει το παρασκήνιο της σύγκρουσης ανάμεσα στην Δέσποινα Βανδύ και την Ελένη Μενεγάκη. Όπως μάλλον δεν θυμάσαι και δεν γνωρίζεις, οι δύο αυτές κυρίες ήταν πολύ φίλες, σου λέει. Κάναν βραδιές Sex and the City, τρώγανε μαζί σούσι. Τελικά τα δύο κορίτσια, όταν χώρισε η Ελένη, σταματήσαν να μιλάνε. Η Δέσποινα ήταν κατά του διαζυγίου. Της έλεγε, όπως αποκαλύπτει τώρα το Τσάο εδώ, ότι πρέπει να κρατήσει την οικογένειά της. Οι δυο τους, λέει, είχαν ένα τεράστιο καυγά στο Κολονάκι. Εκεί είπαν και το οριστικό αντίο στη φιλία τους. Κάποια στιγμή αρχίσαν να τα ξαναβρίσκουνε, αλλά τότε η Ελένη ήταν που μάθαμε ότι το είχε μπλέξει με το Ματέο. Η κουμπάρα της τι έλεγε η Νατάσα? Η κουμπάρα είναι η μόνη που τη στηρίζει, γιατί η κουμπάρα είναι Μπουμ Βιβέρ. Τον είχε χωρίσει πιο πριν το δικό της. Άλλη μια έτσι φιλία που έληξε άδοξα και την αποκαλυπτεί πάλι το περιοδικό Τσάο και αφορά πάλι τη Δέσποινα Βανδύ, είναι εκείνη με το γιο του Γιάννη Πάριου, τον Χάρη Βαρθακούρη. Η Δέσποινα, σου λέει, τον έκανε unfollow στο Twitter, γιατί αυτός τόλμησε και έγραψε ότι είδε το νέο εξώφυλλο της Δέσποινας και νόμιζε ότι είναι τάμτα. Και ανατρίχιασε ο Βαρθακούρης που τον έκανε unfollow. Και τον είδε αυτή ότι έγραψε τέτοιο πράγμα, σου λέει, έτσι είσαι, τάμτα εγώ. Unfollow, κύριε. Στο OK και στο Hello, και τα δύο το ξέρουνε, μαθαίνουμε ότι η Ελένη Μενεγάκη ζει πλέον με τον Άκη τον Μπατζόπουλο. Είναι, λέει, 3 χρόνια μαζί.